Καλημέρα σας. Πριν ξεκινήσουμε την παρουσίαση, επιτρέψτε μου να κάνω μια σύντομη τοποθέτηση αφορά το ζήτημα των self-test. Θεωρώ ότι το ξεκίνημα των self-test απεδείχθη ιδιαίτερα επιτυχημένο και πιστεύω ότι αξίζουν συγχαρητήρια στους μαθητές, πρώτα και πάνω απ' όλα, στους εκπαιδευτικούς, στις οικογένειές τους, των μαθητών, που στήριξαν αυτήν την τολμηρή πρωτοβουλία της πολιτείας. Έδειξαν ότι όταν η κυβέρνηση εμπιστεύεται τον πολίτη, εκείνος ανταποκρίνεται με υπευθυνότητα. Πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό το γεγονός ότι εντοπίσαμε 613 μαθητές και καθηγητές ως επιτοπλίστων ασυμπτωματικούς, οι οποίοι βρέθηκαν θετικοί στο self-test, έμειναν σήμερα στο σπίτι τους, δεν εξέθεσαν τους συμμαθητές τους και τους συναδέλφους τους σε κίνδυνο μετάδοσης του ιού. Και αυτή είναι η μεγάλη χρησιμότητα αυτού του νέου εργαλείου ανίχνευσης του ιού, το οποίο πια έχουμε στη διάθεσή μας. Και γι' αυτό και το μέτρο αυτό θα επεκταθεί πολύ σύντομα στο τέλος αυτής της εβδομάδος, στους εργαζόμενους, στο γενεμπόριο, στις μεταφορές, σε εργαζόμενους οι οποίοι μεταφέρουν φαγητό. Και επίσης να επισημάνω και το γεγονός ότι στον δεύτερο διαγωνισμό για την προμήθεια 10 εκατομμυρίων επιπλέον self-test συμμετέχουν πολλές περισσότερες εταιρείες από όσες συμμετείχαν στον πρώτο διαγωνισμό. Άρα εκτιμώ ότι και το κόστος της σχετικής προμήθειας θα είναι χαμηλότερο. Και πιστεύω ότι τα στοιχεία αυτά δικαιώνουν την επιλογή μας να επαναλειτουργήσουν με προσοχή και το λιανεμπόριο και η εκπαίδευση. Έτσι πρέπει να συνεχίσουμε με πολύ μεγάλη προσοχή και να αξιοποιήσουμε και αυτό το πρόσθετο εργαλείο ώστε να μπορέσουμε να εντοπίζουμε περιπτώσεις συμπολιτών μας οι οποίοι είναι θετικοί στον ιό και τους οποίους δεν μπορούμε εκ των πραγμάτων πάντα να εντοπίζουμε μέσα από τα οργανωμένα τεστ τα οποία κάνει η πολιτεία, τα οποία θέλω να επαναλάβω και θα συνεχιστούν και θα εντατικοποιηθούν ακόμα περισσότερο. Τα self-test δεν είναι υποκατάστατο για τα μοριακά τεστ και για τα rapid test τα οποία δρομολογεί οργανωμένα η πολιτεία. Είναι ένα πρόσθετο εργαλείο το οποίο έχουμε στην διάθεσή μας και το οποίο σε επίπεδο πληθυσμού μπορεί να μας δώσει ένα σημαντικό πρόσθετο όπλο για να μπορέσουμε να περιορίσουμε τη διασπορά του ιού.